Τρίκαλα σήμερα, δρόμενα. Βρισκόμαστε στην οδό Βύρονο, στα Τρίκαλα και αυτά τα δρόμενα είναι για αύριο, για την Ανάσταση του Λαζάρου. Είναι προφανώς αυτά τα έθιμα που υπάρχουν εδώ στη Θεσσαλία και βλέπω εδώ κάτι, ότι μαζεύουν και κάτι χρήματα και οβολό προφανώς το συγκρότημα, το οποίο παίζει τη μουσική και χορεύουν για την Ανάσταση του Λαζάρου. Είναι ντυμένα τα παιδιά κουνελάκια, μαζεύουν, δίνουν και δώρα και γλυκά. Από γωνία σε γωνία δηλαδή τραγουδάνε τα έθιμα του Λαζάρου. Βλέπετε κάποιες κοπέλες κρατάνε και λουλούδια και έχουν επίσης και παραδοσιακή μουσική της περιοχής και και μας αποχαιρετάνε από τη γειτονιά μας, από το κέντρο του Τρικάλων που βρισκόμαστε. Μας αποχαιρετάνε οι Λαζαρίνες με μουσική για την Ανάσταση του Λαζάρου. Είναι το έθιμο της περιοχής. Πρώτη μας φορά το καταγράφουμε και το βλέπουμε και το μεταδίδουμε και σε εσάς με πολύ πολύ αγάπη. Φεύγουν προς τη γέφυρα του Ασκληπιού το χορευτικό σύνολο των Λαζαρίνων και μας αφήνουν με αυτή την όμορφη έκπληξη.
Τελικά γυρίζουν όλο το κέντρο, όλες τις γειτονιές του κέντρου, τους πεζόδρομους, πέριξη της Ασκληπιού και διαδίδουν το έθιμο των γκαλάντων του Λαζάρου. Και του χρόνου επαναλαμβάνουμε τα κάλαντα του Λαζάρου. Ενθουσιασμός και χειροκροτήματα από τον κόσμο της Ασκληπιού, του κεντρικού δρόμου των Τρικάλων.